Τελευταία φορά που είχα έρθει ήταν το 2007 από την Kinky διοργανωμένο το πάρτι στο OG και πραγματικά το πάρτι το θυμάμαι ακόμα μέχρι και σήμερα, ήταν πάρα πολύ ωραία. Οπότε ελπίζω αυτό να επαναληφθεί σήμερα που είμαστε και παρέα με τον Βαλερών και μόνο τα παιδιά από την Kinky. Να γίνει ένα καλό πάρτι, να περάσουμε καλά, να ξεχάσει λίγο και ο κόσμος τα προβλήματά του. Εγώ βασικά θα ήθελα να τους ευχαριστήσω για την πρόταση και την πρόσκλησή τους να έρθουν να με φέρουν εδώ πέρα στην Πάτρα, να γίνει όλο αυτό το event. Το θεωρώ μια μεγάλη προσπάθεια. Από εκεί και πέρα, όσο μπορεί και ο κόσμος να στηρίξει το ραδιόφωνο, που είναι και ελληνικό project, να μπορέσει να το κάνει όσο πιο γνωστό και στο ίντερνετ γενικά στην Ελλάδα και στον κόσμο. Πιστεύω ότι και εσείς βοηθάτε πάρα πολύ στους Έλληνες παραγωγούς, το έχετε δείξει και μακάρι κάποια στιγμή να μπείτε και στα FM.